να πάμε λίγο στο πολιτικό κομμάτι, κύριε Καλετερίδη. Θεωρείτε ότι τώρα μπορεί πράγματι αυτή, είναι η δύναμη της καλοσύνης, να το πω έτσι, που δείχνουμε εμείς προς την Τουρκία αυτή τη στιγμή, μπορεί να μεταφραστεί και διπλωματικά, να πάμε σε μια άλλη εποχή των ελληνοτουρκικών σχέσεων? Το 2018 ο Ερντογάν είχε κάνει, ξέρετε, οι Τούρκοι παίζουν με τις λέξεις. Την εισβολή στην Τουρκία στην Κύπρο την είπαν επιχείρηση ειρήνης, την εισβολή στο Αφρίν κλάδος ελέας κτλ. Έκαναν λοιπόν μία ρύθμιση, όπως κάνουμε εμείς με τα αυθαίρετα, την οποία την ονόμασε αρχιτεκτονική ειρήνη. Και πήγε στους 3 νομούς που έγιναν οι σεισμοί, υπάρχουν βίντεο, τα έβγαλε χθες η αντιπολίτευση, και είπε: στο Μαράς έδωσαν σε 88.000 οικογένειες σπίτι, χωρίς κανέναν όρο. Ενώ έπρεπε να κατεδαφιστούν σπίτια λόγω ακαταλληλότητας. Στο σπίτια τι εννοείται, δωρεάν? Όχι. Σπίτια τα οποία ήταν ακατάλληλα, έπρεπε να κατεδαφιστούν και με την αρχιτεκτονική. Έκανε μια ρύθμιση. Νομιμοποίηση. Νομιμοποίηση ανεφόρων. Αυτά τα σπίτια τα έδωσαν αυτούς που κατοικούσαν μέσα. Ναι. Ήταν ήδη μέσα. Ήταν η αρχιτεκτονική ειρήνη. Ναι. Γιατί υπήρχαν αυθαίρετοι όροφοι. Στο Αντέπ ήταν 150.000 και στην Αντιόχεια ήταν 200.000. Συνολικά περίπου 400.000 σπίτια. Αυτά κατέρευσαν. Και αυτό που είπατε, κύριε Στάθη, πριν από λίγο, υπάρχουν 2 κτίρια στο Μαράς που δεν έπεσαν. Ένα των αρχιτεκτόνων και ένα των μηχανικών. Και το επιμελητήριο γεωλόγων μηχανικών το 2021 έστειλε στον Ερντογάν και σε όλους τους αρμόδιους φορείς επιστολή που έλεγε: το Μαράς κάθεται πάνω σε ρήγμα. Από το 1514 δεν έχει δώσει σεισμό. Έρχεται σεισμός 7,4 ρίχτερ. Δεν έκαναν απολύτως τίποτα και τώρα την πληρώνει ο κόσμος. Τι κάνουν τώρα? Θα πάω μετά και στο διπλωματικό. Τώρα μελετούν την αναβολή των εκλογών. Με βάση το Σύνταγμα, αναβολή των εκλογών για 1 χρόνο συν 1 δικαιολογείται μόνο αν υπάρχει πόλεμος. Υπάρχει όμως μια απόφαση του Συνταγματικού Δικαστηρίου που λέει πόλεμος ή μεγάλη καταστροφή. Άρα με βάση την καταγγελία του Προέδρου του Δημοκρατικού Κόμματος, είναι ένας από τους 6 αντιπολίτευσης, ήδη σχεδιάζουν να κάνουν ταυτόχρονα εκλογές στις 31 Μαρτίου, δημοτικές και εθνικές εκλογές το 2024. Πολύ ωραία. Να πει από τώρα πάμε το 24 να το αναβάλω. Αυτό που είπε λοιπόν ο Ερντογάν, σε 1 χρόνο θα σας δώσω σπίτια, δεν είναι τυχαίο. Ναι. Ήδη οι Τουρκ-Χαβά Γιολαρί, οι τουρκικές αερογραμμές, είπαν θα κάνουμε 1000 διαμερίσματα. Η Ουλκέρ, μια μεγάλη βιομηχανία μπισκότων, δίνω κι εγώ δωρεάν 1000 διαμερίσματα. Άρα θα επιστρατεύσει αυτούς τους οποίους τόσα χρόνια ευνοούσε με διάφορους τρόπους και θα πει φτιάξτε εθελοντικά σπίτια για να με ξαναέχετε. Υπάρχει επίσημη καταγγελία από βουλευτή του Κόμματος Δημοκρατίας των Λαών που λέει σε αλεβιτικούς οικισμούς δεν έχουν στείλει καθόλου βοήθεια, διότι υπάρχει ένας ρατσισμός εκεί. Κατά τα άλλα μας λέει ο Άσαντ. Ο μεγαλύτερος ρατσιστής και εγκληματίας είναι το τουρκικό κράτος. Δεύτερη μέρα μετά το σεισμό βομβάρδισαν τους Κούρδους σε σεισμόπληκτη περιοχή και χθες ένα drone σκότωσε έναν πολίτη στο Κομπάνι. Δηλαδή συνεχίζουν κανονικά τις επιχειρήσεις. Τι περιμένετε, να αλλάξει διπλωματία η Τουρκία? Μόνο να αφελείς το πιστεύουν αυτό. Η πολιτική της Τουρκίας δεν θα αλλάξει, απλώς πιστεύω ότι... Φαγώθηκες, είναι στο δέν για να πάει και τις αντίστοιχες. Να κάνει μια λεκτική ανακοχή. Έχεις αντιστήπεδη που είναι το δέν διαρχές στο ελικόπτερο. Τούρκος έγινε. Να σας πω κάτι λαϊκό. Του την είπε ο Τσαβούσογλου. Λέει, και τι περίμενε στο σεισμό για να φτιάξουμε τις σχέσεις μας?
Εμψυχρό του την είπε. Δηλαδή, μας θεωρεί και Είσαι ο υπεύθυνος. πρώτος που το λες αυτό. Όχι, Ο πρώτος που το ερμηνεύσε. το άκουσα με τα αυτάκια Μα μου. το ναι, και όλοι το μεταφράσαν. Δεν ξέρω αν το μεταφράσαν όλοι, διότι μεταφράζουν μερικοί και ό,τι θέλουν. Λοιπόν, είπε, και τι περίμενες δηλαδή, να γίνει σεισμός για να φτιάξουμε τις σχέσεις μας. Έριχνε τις ευθύνες για την κατάσταση στην Ελλάδα. Ο επιτιθέμενος στον αμυνόμενο. Εντάξει, εγώ δεν το βλέπω έτσι. Εγώ Καλά, θεωρώ να το ότι... δούμε αλλιώς. Εντάξει, ξέρετε τι έγινε. Το βλέπαμε 200 χρόνια έτσι, και αν η Τουρκία έπαιρνε τα F-35 που δεν τα πήρε λόγω της ανοησίας του Ερντογάν, σήμερα η Ελλάδα θα ήταν μια υπόδουλη χώρα. Καλό είναι να βλέπουμε τι ακριβώς γίνεται στην Τουρκία και να μην είμαστε αφελείς. Να δώσουμε τα πάντα στο λαό της Τουρκίας και της Συρίας. Γιατί να δώσουμε τα πάντα, μάνε φαντάρι, έτσι που τα λέτε. Γιατί? Πολίτες. Στους πολίτες γιατί να δώσουμε στους πολίτες. Υποχρέωση. Δίνουμε στους Έχουμε πολίτες. υποχρέωση. Έλα, Όχι όμως Δάμα. να παρασυρώμαστε και να πιστεύουμε ότι θα Έλα, αλλάξει η Δάμα. πολιτική. Δηλαδή δεν...